Καλώς ήρθες σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ τους προς το υπερβολικά αγαπημένο μου άλμπουμ τους. Λοιπόν, στο κλίμα της εποχής και λόγω του ότι έχει ανακοινωθεί ως το μεγαλύτερο συναυλιακό γεγονός του καλοκαιριού, μιλάμε τώρα για το καλοκαίρι του 2023, γιατί πολύ πιθανό να δεις το βίντεο αυτό μετά από 5 ή από 10 χρόνια. Λοιπόν, οι Guns N' Roses είναι ένα από τα πιο θρυλικά συγκροτήματα της hard rock, heavy metal, αμερικάνικης σκηνής. Υπάρχουν από το 1987. Η κλασική του σύνθεση ήταν ο Axl Rose στη φωνή, ο Slash στην κιθάρα, Izzy Stradlin δεύτερη κιθάρα, Duff McKagan στο μπάσο και ο Steven Adler στα drums. Από τότε και μετά μόνο ο Axl έχει μείνει σταθερό μέλος. Βέβαια η Slash και ο Duff McKagan έχουν επιστρέψει από το 2016 περίπου, και εκτός απορρόπτου θα είναι στη συναυλία που έχει ανακοινωθεί για το καλοκαίρι του 2023 στο Ολυμπιακό Στάδιο. Έως τώρα έχουν κυκλοφορήσει 6 studio albums, σχετικά λίγα δηλαδή σε σχέση με τα χρόνια ζωής του group και σε σχέση και με το μύθο που έχουν δημιουργήσει. Και αν συνυπολογίσουμε ότι το ένα από αυτά είναι ένα άλμπουμς με διασκευές, αν συνυπολογίσουμε ότι το ένα από αυτά τα άλμπουμς είναι το μισό με live επίσης διασκευές και το άλλο μισό με κάποιες unplugged εκτελέσεις κομματιών που είχαν μείνει outtakes από το προηγούμενο άλμπουμ, και αν συνυπολογίσουμε ότι τα δύο από αυτά τα 6 τα κυκλοφόρησαν την ίδια μέρα ακριβώς, τότε έχουμε να κάνουμε με το ότι σχεδόν σε 30 τόσα χρόνια ζωής του group, σε 3 στιγμές στο χρόνο έχουν κυκλοφορήσει πρωτότυπο υλικό. Ουκ εν το πολλό το F, ή επαναπαυτήκαμε στις δάφνες κάποιων πραγματικά εξαιρετικών άλμπουμς και συντηρήσαμε το μύθο μας πάνω σε αυτά. Ένα όντως θρυλικό συγκρότημα ή μία από τις μεγαλύτερες φούσκες του rock and roll οικοδομήματος? Πάμε να τα δούμε λοιπόν αυτά τα 6 άλμπουμς ένα-ένα, ξεκινώντας ευθύς αμέσως με το Chinese Democracy του 2008, το πιο ξεκομμένο χρονικά άλμπουμ των Guns N' Roses, μιας και κυκλοφόρησε 15 ολόκληρα χρόνια μετά το The Spaghetti Incident, αλλά αναβολή στην αναβολή, επανηχογράφηση στην επανηχογράφηση, καθυστέρησε η κυκλοφορία του σχεδόν 10 ολόκληρα χρόνια. Ένα από τα πιο ακριβά άλμπουμς στην ιστορία της rock μουσικής ως προς τα έξοδα παραγωγής του, αλλά και με ένα άλμπουμ με τις απογοητευτικότερες πωλήσεις σε σχέση με τις προσδοκίες που είχε δημιουργήσει. Θα έλεγα ότι είναι το πιο alternative και το πιο μη Guns N' Roses άλμπουμ, μιας και μόνο ο Axl έχει μείνει σε αυτό εδώ το άλμπουμ σε σχέση με την αρχική σύνθεση. Έχει έτσι κάποια στοιχεία εναλλακτικού metal, ηλεκτρονικά στοιχεία, έχει και κάποια ορχιστρικά κομμάτια. Σε κάποια τραγούδια υπάρχουν κάποια ομολογουμένως καλά σολάκια από τον Buckethead, σε κάποια άλλα τραγούδια ο Axl κράζει αδικαιολόγητα δυνατά, και εν τέλει όλη αυτή η εισαγωγή για να καταλήξω στο ότι βρίσκω ότι το Chinese Democracy είναι ένα μέτριο προσκαλούτσικο αλμπουμάκι. Έχει κάποια πολύ καλά τραγουδάκια όπως τα Better, Street of Dreams, If the World There Was a Time και το Sorry. Έχει κάποια άλλα που είναι ίσως αδικαιολόγητα μεγάλα και κάπως φλίαρα, όπως το Catcher in the Rye και το Scraped. The Spaghetti Incident, ρωτάω γιατί έχει και ερωτηματικό στο τέλος ο τίτλος του. Είναι το 5ο άλμπουμ των Guns N' Roses, είναι ένα cover άλμπουμ με έναν αχταρμά διασκευών τραγουδιών από διάφορα είδη μουσικής, κυρίως όμως από την punk σκηνή. Είναι το τελευταίο άλμπουμ με τον Slash, το τελευταίο με τον μπασίστα Duff McKagan και με τον drummer Matt Sorum, καθώς επίσης και το τελευταίο με τον έως τότε παραγωγό τους Mike Klink.
Είναι το μοναδικό studio album στο οποίο συμμετέχει ο κιθαρίστας Gilby Clarke, ενώ από το 1997, δηλαδή 4 χρόνια μετά την κυκλοφορία του The Spaghetti Incident, ο Axl Rose θα είναι ο μοναδικός από τα ιδρυτικά μέλη ο οποίος θα συνεχίσει το μύθο του group. Οπότε εδώ έχουμε διασκευές κάποιων oldies, όπως το Since I Don't Have You των Skyliners, που για μένα είναι η καλύτερη εκδοχή που μας δίνουν οι Guns N' Roses σε αυτό εδώ το άλμπουμ. Έχουμε κάποιες διασκευές κάποιων πρωτοπunk glam κομματιών, όπως τα Buick McCain των T-Rex, μια πάρα πολύ καλή διασκευή, και το Raw Power των Stooges. Έχουμε κάποιες διασκευές punk κομματιών, όπως τα New Rose των Damned και το Down in the Farm των UK Subs. Επίσης έχουμε κάποιες διασκευές από τραγουδιών hard rock συγκροτημάτων, όπως η Nazareth και το Hair of the Dog. Overall, όλες οι εκτελέσεις των κομματιών είναι άψογα εκτελεσμένες από τους Guns N' Roses, είναι πολύ σύγχρονες, είναι πολύ μοντέρνες, πολύ δυναμικές και πραγματικά απολαυστικές. Το θέμα είναι, γνωρίζοντας τις πρωτότυπες εκτελέσεις, το κατά πόσο έχεις ανάγκη την εκδοχή των Guns N' Roses. Εξάλλου και οι ίδιοι στο εσώφυλλο του δίσκου λένε πως a great song can be found anywhere. Do yourself a favor and go find the originals. GNR Lies, το δεύτερο άλμπουμ των Guns N' Roses. Η πρώτη του πλευρά είναι ένα 4-track full live EP, το Love Like Suicide. Αυτή εδώ είναι η μούρη του. Και λέω φω γιατί είναι μεν live εκτελέσεις των κομματιών, όμως το κοινό το οποίο ακούγεται είναι ένα μούσι. Τα τραγούδια που παίζουν εδώ οι Guns N' Roses είναι κάποιες διασκευές, όπως το Mama King των Aerosmith. Η δεύτερη πλευρά είναι κατά κάποιο τρόπο κάποιες unplugged εκτελέσεις κάποιων outtakes που είχαν μείνει από το Appetite for Destruction, με κορυφαίο φυσικά το Patience. Το Used to Love Her είναι πάρα πολύ καλά εκτελεσμένο, ήταν η δεύτερη πλευρά του single Paradise City, και επίσης το One in a Million, επίσης εξαιρετική unplugged εκτέλεση. Μικρούλη σε διάρκεια αλμπουμάκι, διαρκεί κάτι περισσότερο από 33 λεπτά, αλλά πραγματικά είναι ένας iconic δίσκος. Λοιπόν, το 1991 έκαναν το απίστευτο και έριξαν στην αγορά ταυτόχρονα δύο διπλά άλμπουμς, τα Use Your Illusion 1 και Use Your Illusion 2. Καταπληκτικά άλμπουμς και τα δύο, δηλαδή δεν είναι να πεις ότι στο ένα έβαλαν και καλά τα καλύτερα κομμάτια αυτού του κύκλου τραγουδιών τους, ενώ στο δεύτερο έβαλαν τα δευτερότριτα, δηλαδή τα outtakes του πρώτου. Οπότε στη θέση νούμερο 3 συναντάμε το Use Your Illusion 2. Τα τραγούδια που ξεχωρίζουν από αυτό το άλμπουμ είναι η διασκευή στο Knocking on Heaven's Door του Bob Dylan φυσικά. Το You Could Be Mine είναι το τραγούδι που μου αρέσει πιο πολύ από το υπόλοιπο άλμπουμ. Civil War, πολύ καλό κομμάτι. Yesterdays, Estranged, έχει μια, στο πούμε, δεύτερη εκδοχή του Don't Cry, το οποίο βέβαια είναι καλύτερο, το Use Your Illusion 1. Ενώ στη θέση νούμερο 2 έχουμε το Use Your Illusion 1. Το ίδιο εξώφυλλο έχει με το Use Your Illusion 2, μόνο που αντί για μπλε και μοβ είναι κίτρινο και κόκκινο. Ναι, αυτό εδώ είναι. Από τις μεγαλύτερες επιτυχίες αυτού του άλμπουμ είναι η επίσης διασκευή στο Live and Let Die των Wings, και φυσικά οι απόλυτες κομματάρες που έχει αυτό το άλμπουμ είναι οι φοβερές μπαλάντες Don't Cry και November Rain, Right Next Door to Hell, πάρα πολύ καλό, Back of Beats, εντάξει, πολύ βρώμικο rock τραγούδι, το The Garden, πάρα πολύ καλό, με δεύτερα φωνητικά από τον Alice Cooper. Εντελώς άνευ συναγωνισμού όμως, στην πρώτη θέση είναι το ντεμπούτο άλμπουμ των Guns N' Roses, το Appetite for Destruction του 1987. Όταν είχε κυκλοφορήσει στις 21 Ιουλίου του ίδιου έτους, αρχικά είχε περάσει ψηλοαπαρατήρητο στις ΗΠΑ και ήταν στις αρχές του επόμενου έτους που η δημοτικότητά του εκτοξεύτηκε σε δυσθεώρητα ύψη, κυρίως λόγω του airplay που έλαβαν φυσικά οι ογκόληθοι που υπάρχουν εδώ μέσα σε αυτό το άλμπουμ, το Welcome to the Jungle, το Sweet Child of Mine και το Paradise City, του καλύτερου ever κομματιού των Guns N' Roses για μένα. Από εκεί και πέρα όλα τα τραγούδια του άλμπουμ είναι πάρα πολύ καλά.
It's So Easy, Night Train, Mr. Brownstone, My Michelle, You're Crazy, Rocket Queen, πραγματικά ένα καταπληκτικό άλμπουμ, από τα καλύτερα ντεμπούτο άλμπουμ όλων των εποχών. Επίσης αυτό που θυμάμαι ήταν ότι τις πρώτες νότες του Sweet Child O' Mine τις είχα ακούσει στη Θεσσαλονίκη όταν είχα πάει να δω τον αδερφούλη μου όταν ήταν φοιτητής ακόμη στο φυσικό της Θεσσαλονίκης. Και το τελευταίο σχόλιο που έχω να πω για αυτό εδώ το πραγματικά εξαιρετικό άλμπουμ ήταν ότι για αρκετό καιρό από τότε που το απέκτησα σε βινίλιο το είχα πραγματικά στην κυριολεξία λιώσει. Λοιπόν, αυτά για τους Guns N' Roses. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.